καταπληκτικό τελείωμα από τον Χαβίτο. Και καίγεται πραγματικά το Κλεάνθης Βικελίδης. Υπέροχο γκολ. Πανηγυρισμοί δίκαιοι για τον Χαβίτο που ανοίγει το σκορ για τον Άρη. Ήταν ο πρωταγωνιστής στο πρώτο ημίχρονο, στο 59 είναι το γκολ. Απείλησε, αλλά είναι καταπληκτικό το κατέβασμα που κάνει με το στήθος και η άμεση εκτέλεση. Δείτε εδώ ξανά ο Ρουίτς, παρότι πιο κοντός, κερδίζει την κεφαλιά και ο Χαβίτος σηκώνει και αμέσως. Είναι πάρα πολύ ωραία εκτέλεση, είναι πολύ δύσκολο να γυρίσει εδώ το σώμα του. Έχοντας φορά προς τα αριστερά να το γυρίσει προς τα δεξιά, να στείλει στην άλλη γωνία. Είναι καταπληκτική εκτέλεση. Πάρα πολύ ωραίο το γκολ για τον Άρη. 1-0 στο 59. Γιώργο, σε ακούμε. Ο Γιώργος δεν μας ακούει προφανώς από τις φωνές ο Γιώργος Τότσικας. Θα πάμε σε λίγο να δούμε αντιδράσεις από τον πάγκο. Ξανά εδώ το τελείωμα από τον Χαβίτο. Ο Άρης μέχρι στιγμής πάει το παιχνίδι ακριβώς όπως θέλει. Μπαίνει και ο Ρέγες